Ως εκπρόσωπος των δημοσίων υπαλλήλων της Φλόρινας, θα σας διαβάσω πρώτα την ανακοίνωση του ΔΔ, για να μην ξεφεύγουμε τις γραμμές. Και μετά όσο θα μιλήσω πιο ελεύθερα. Να βάλω και τα γελιά γιατί μεγαλώσαμε λίγο. Λοιπόν, το Σικάγο το 1886 είναι η συμβολική αφετηρία για την κατάκτηση εργασιακών και κοινωνικών δικαιωμάτων. Συμβολικά λέω γιατί οι εργάτες αγωνίζονται πολλά χρόνια πριν το Σικάγο, απλώς σε εκείνη τη διαδικασία ας πούμε μορφοποιείται το κίνημα. Δεκαετίες μετά οι εργαζόμενοι ζουν τα τελευταία χρόνια τη βαρβαρότητα της πιο σκληρής επίθεσης του κεφαλαίου. Ζουν την επιστροφή σε εργασιακό και κοινωνικό μεσαίωνα. Στη χώρα μας αυτό επιβλήθηκε με δύο εργαλεία. Το ένα εργαλείο είναι το χρέος, το οποίο ο Μάρξ από το 1880 κάτι είχε πει ότι χρησιμοποιείται πάντοτε σε βάρος των λαών, ενώ οι λίγοι το φτιάχνουν, το πληρώνουν όλοι. Αυτό έγινε και στην Ελλάδα. Το χρέος δημιουργήθηκε, το σωστό τέλος πάντων, όχι το επαθές που το λέμε, από λίγους, αλλά αυτή τη στιγμή ενοχοποιείται όλος ο λαός και προσπαθούν να το περάσουν σε όλους μας. Και αυτό βέβαια έγινε τα προηγούμενα 3-4 χρόνια. Απέναντι σε αυτές τις καταστάσεις της εξαθλίωσης και της πείνας σε ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού, αναπτύχθηκαν κάποιοι αγώνες, άλλοι μεγάλοι, άλλοι μικροί. Αυτοί οι αγώνες συνέβαλαν στην απονομιμοποίηση αυτών των πολιτικών. Και είχαμε και μια πολιτική αλλαγή, την οποία πρέπει βέβαια να αναλύσουμε σωστά. Αυτός ο αγώνας θα συνεχιστεί ενάντια στην επιχειρούμενη με τελεσίγραφα και εκβιασμούς προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Τράπεζας, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα, οι επαγγελματίες, οι έμποροι, οι επιστήμονες, οι συνταξιούχοι, οι αγρότες και οι άνεργοι, θα συνεχίσουμε να διεκδικούμε κατάργηση των μνημονίων και των εφαρμοστικών νόμων. Διαγραφή του χρέους που αποτελεί όρο για την επιβίωση της χώρας, του λαού και των εργαζομένων. Για αξιοποίηση των πλούτων παραγωγικών πηγών της χώρας προς όφελος του λαού και όχι για τα συμφέροντα του ντόπιου και ξένου κεφαλαίου. Για επανάκτηση του ελέγχου δημόσιων επιχειρήσεων στρατηγικής σημασίας και την εθνικοποίηση, κοινωνικοποίηση του τραπεζικού συστήματος. Για κατάργηση αντεργατικών και αντιασφαλιστικών μέτρων που ψηφίστηκαν στην περίοδο των μνημονίων. Για αύξηση των μισθών και των συντάξεων και επαναφορά του θεσμικού πλαισίου των συλλογικών διαπραγματεύσεων και των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Ας φαίνεται παράξενο πως αυτή την εποχή ζητάς αύξηση των μισθών. Έκανα ένα σχόλιο εκτός κειμένου από την εποχή της Τάτσερ και του Ρίγκαν, όταν διακήρυξαν ότι δεν υπάρχει πια κοινωνία και υπάρχει μόνο άτομο, τα συνδικάτα άρχισαν να καταραίουν σιγά σιγά παγκόσμια. Την ίδια στιγμή το κομμάτι του ΑΕΠ που πήγαινε στους εργαζόμενους μειώθηκε 15%. 30%, 40% εργαζόμενοι έφυγαν από τα σωματεία, 15% του ΑΕΠ μεταφέρθηκε στο κεφάλαιο. Αυτό το λέει όλο. Ριζική αλλαγή του φορολογικού συστήματος. Προώθηση όλων των αναγκαίων νομοθετικών ρυθμίσεων για να καταργηθούν οι ελαστικές μορφές απασχόλησης και να κατοχυρωθεί σταθερή και μόνιμη εργασία. Διεκδίκηση του κατοχικού δανείου και των πολεμικών αποζημιώσεων και κατοχύρωση της ανεξαρτησίας, της εθνικής κυριαρχίας, της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης και αλληλεγγύης στη χώρα μας με προτεραιότητα στις ανάγκες και τα δικαιώματα των ανέργων, των εργαζομένων, των συνταξιούχων, του λαού και της νεολαίας. Αυτή είναι η ανακοίνωση της ΑΔΔ, την οποία προσυπογράφουμε. Όσον αφορά την ΕΛΜΕ, θα ήθελα να σας πω ότι ως εκπαιδευτικοί πολλά χρόνια είμαστε μαζί με τους άλλους εργαζόμενους μπροστά και θα συνεχίσουμε να είμαστε μπροστά, αναλύοντας την κατάσταση πάντοτε σωστά, παραμένουν τα βασικά μας αιτήματα, διεκδικούμε τα βασικά αιτήματα από αυτή την κυβέρνηση, την οποία θεωρούμε ότι είναι φιλικότερη απέναντι σε αυτά που διεκδικούμε, αλλά αυτό δεν αρκεί. Ζητάμε λοιπόν ένα νέο σχολείο, όπου τα παιδιά θα αγαπάνε τη μόρφωση, όπου δεν θα μπαίνουν φραγμοί ταξικοί, ένα νέο σχολείο, μια νέα τεχνική εκπαίδευση για όλα τα παιδιά. Για όλα τα παιδιά. Διεκδικούμε σωστή παιδεία και αυτό σημαίνει και δαπάνες. Δαπάνες σημαίνει ότι από το 3,5% που ήμασταν πριν από 4-5 χρόνια και έχουμε φτάσει στο 2,5% πρέπει να ξαναπάμε τουλάχιστον στο 4,5%. Για να γίνει αυτό σημαίνει σύγκρουση. Σημαίνει ένα μέρος του προϋπολογισμού θα εντατηθεί ξανά εκεί που ήταν. Διότι το 1% που έφυγε από την παιδεία πήγε πολύ απλά στα δάνεια.
στους τόπους, στα χρέη. Αυτό σημαίνει σύγκρουση. Για όσους έχουν την ψευδαίσθηση ότι δεν υπάρχει σύγκρουση, αυτό το έχω πει και στο ΣΥΡΙΖΑ, το ξέρουμε, συνάδελφοι εκεί που ήταν, όσους πιστεύουν ότι δεν υπάρχει σύγκρουση, δεν λογαριάζουν καλά. Αν θέλεις παιδεία, αν θέλεις υγεία, αν θέλεις κοινωνική ασφάλιση, αν θέλεις κράτος σοβαρό, πρέπει να έρθει σε σύγκρουση. Οι άνθρωποι εκεί, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υπηρετούν συγκεκριμένο νεοφιλελεύθερο μοντέλο. Αυτό το μοντέλο το νεοφιλελεύθερο δεν υπάρχει περίπτωση να ανοιχτεί καμία αφήγηση αντίθετη με αυτό στον Νότο. Να μην έχουμε αυταπάτες. Οι συμφωνίες μπορεί να είναι καλές, μπορεί να κερδίσεις χρόνο, μπορεί να κερδίσεις χρήματα, αλλά ο στόχος παραμένει ο αρχικός. Και για να συμβεί αυτό θα πρέπει ο κόσμος να είναι στους δρόμους, στηρίζοντας την κυβέρνηση όταν κάνει σωστά πράγματα και κάνοντας κριτική και επιτιθέμενη στην κυβέρνηση όταν υποχωρεί. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Για μας τα κινήματα είναι η μόνη εγγύηση. Όσο και δημοκρατικούς θεσμούς να έχεις, όσες δημοκρατικές κυβερνήσεις να έχεις. Γιατί οι πιέσεις των συμφερόντων είναι τεράστιες. Πρέπει να κατανοήσουν δηλαδή κάποιοι μέσα και έξω ότι αυτός ο λαός δεν μπορεί να πάει πίσω σε καμιά περίπτωση. Έχει φτάσει στα ωριά του. Στο θέμα λοιπόν της παιδείας, για να κλείσω, αυτό που θέλουμε εμείς είναι να συνεχιστούν τα 4-5 αρχικά θετικά μέτρα που έχουν επαρθεί. Θα σας πω δύο βασικά. Το ένα είναι η μεγάλη μας επιτυχία, γιατί φάγαμε δακρυγόνα και το λέω έτσι, και ξύλο, να έρθουν πίσω 2.000 εκπαιδευτικοί που απολύθηκαν πριν 2 χρόνια. Είναι πολύ μεγάλη επιτυχία. Επανέρχεται η μονιμότητα, συμβολικά, πέρα από το προσωπικό δράμα που έζησαν οι άνθρωποι. Το δεύτερο, πολύ θετικό για μας, είναι ότι η αξιολόγηση, η μισητή αξιολόγηση, αυτή η αξιολόγηση που ήθελε να απολύει και να καθυλώνει σε μισθούς και να βάλει το φόβο στα σχολεία όπως τον είχε βάλει, φέρθηκε από τη μέση. Και το τρίτο, το οποίο μένει να υλοποιηθεί, είναι ο ανοιχτός διάλογος μέσα στους συλλόγους για το τι σχολείο θέλουμε από εδώ και πέρα. Ελπίζουμε ότι θα συνεχιστούν και μαζί με αυτά διεκδικούμε, επανέρχομαι και πάλι, και στους μισθούς και στα ωράρια και στα σχολεία που έκλεισαν. Αυτό είναι θέμα οικονομικό, το κατανοούμε τώρα, αλλά πρέπει, όπως σας είπα, να έχουμε στο μυαλό μας ότι η σύγκρουση είναι αναπόφευκτη.